στο ΣΥΡΙΖΑ έχει μπει και η νεολαία. Κάποια από τα στελέχη, μάλιστα της Κεντρικής Επιτροπής της Νεολαίας του Κεντρικού Συμβουλίου, έχουν ανεξαρτητοποιηθεί. Εδώ στην Κέρκυρα πώς είναι τα πράγματα? Λοιπόν, κοιτάξτε, εμείς όντως είχαμε μια ανεξαρτητοποίηση ενός σχετικά μεγάλου αριθμού, γύρω στις 31-32 άτομα. Ωστόσο, έχουμε προχωρήσει ήδη στην αναπλήρωση των κοινών θέσεων και πλέον έχει εκλεχθεί νέος γραμματέας του Κεντρικού Συμβουλίου μας. Είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Παναγιωτόπουλος. Εδώ στην Κέρκυρα δεν είχαμε καμία, δεν θέλω να το πω διαρροή, αλλά τέλος πάντων καμία ανεξαρτητοποίηση. Μάλιστα είχαμε και αστειευόμενος, θα πω κιόλας, ότι είχαμε και 2 εγγραφές, οι οποίες βέβαια ήταν ήδη δεκαημέρου. Οπότε έχουμε προκλήσεις να αντιμετωπίσουμε, ωστόσο θεωρούμε ότι το μέλλον είναι αρκετά αισιόδοξο, καθώς θεωρούμε ότι θα θέλαμε να πιστεύουμε ότι αφήνουμε πίσω την ισοστρέφεια. Ναι. Κοιτάξτε, μου επιτρέπετε... Θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο, να προχωρήσετε σε ένα πολιτικό σχόλιο για όλη αυτή την κατάσταση και τις αποχωρήσεις. Ναι, κοιτάξτε, εμείς εργαστήκαμε συλλογικά για ένα αποτέλεσμα το οποίο δυστυχώς μας απογοήτευσε και τον Μάιο και τον Ιούνιο. Ωστόσο, ο λαός μας έδωσε το ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης και πλέον έχουμε από το μεγαλύτερο στέλεχος και το πρόεδρο του κόμματος μέχρι το τελευταίο έχουμε το χρέος να υπερασπιστούμε αυτή την εντολή και εφόσον απευθυνόμαστε κι εμείς στην νεολαία, θα προχωρήσουμε με την νεολαία. Να ελέγξουμε την κυβέρνηση Μητσοτάκη και να υπηρετήσουμε το ρόλο μας σε κοινωνικό επίπεδο, να παράγουμε πολιτική, να ελέγξουμε τα προβλήματα που υπάρχουν και τα σχετικά. Τώρα, όλες αυτές οι αποχωρήσεις, οι ανεξαρτητοποιήσεις, όπως θέλει κανείς να τις ονομάσει, θεωρούμε ότι γίνονται εν θερμό, με την έννοια ότι φαίνεται ότι προέρχονται από ένα αποτέλεσμα των εσωκομματικών μας εκλογών, το οποίο όμως ίσως δεν έχει αξιολογηθεί καταλήλως από τα στελέχη που αποχωρούν. Με την έννοια ότι αποχωρούν επειδή δεν τους αρέσει μάλλον το αποτέλεσμα. Όχι επειδή δεν τους αρέσει η πολιτική που έχει ασκηθεί, καθώς δεν έχει προλάβει να ασκηθεί σίγουρα κάποια πολιτική, η οποία ξαφνικά να λένε έχει αλλάξει ο ΣΥΡΙΖΑ και κάτι διαφορετικό. Οπότε θεωρούμε ότι είναι μάλλον σε προσωπικό επίπεδο η οποία διαφοροποίηση έχει γίνει. Και η ιστορία έχει δείξει ότι όταν διαφοροποιήσει σε προσωπικό επίπεδο και όχι σε πολιτικό, τότε γρήγορα η ιστορία θα βάλει αυτές τις διαφορές στον χρονοτούλαπο, θα τις βάλει στο παρελθόν. Εμείς πλέον δεν έχω κάνει ακόμα επαφή με τον γραμματέα, καθώς έχει αναλάβει τα καθήκοντά του πολύ ίσως χτες. Εμείς πλέον ωστόσο βρισκόμαστε σε ένα στάδιο διεργασιών και θα θέλουμε να κινηθούμε γρήγορα προκειμένου να ανταποκριθούμε στα κελεύσματα των καιρών. Ήδη ο γραμματέας έχει εκφράσει τη θέληση για διαζώσεις επαφές και να κινηθεί σε όλη την Ελλάδα, καθώς η διαζώσεις επαφές δεν αντικαθίσταται με τίποτα, όσο και αν θέλουμε να χρησιμοποιούμε το Zoom. Τώρα, θεωρείτε ότι ο κόσμος, γιατί κακά τα ψέματα, ιδιαιτέρως την πρώτη περίοδο, ακόμα και κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, υπήρχε μια αντιστοιχία μεταξύ στελεχών που προέρχονταν από την ριζοσπαστική ανανεωτική αριστερά και στο σύνολό τους έλεγχαν οργανωτικά τον ΣΥΡΙΖΑ και στις οργανώσεις βάσης, και του κόσμου που είχε έρθει μαζικά από το κέντρο και που δεν συμμερίζονταν τέτοιες απόψεις. Θεωρείτε λοιπόν ότι θα πρέπει να υπάρξει, για να μην το πω μετακίνηση, μια επέκταση των πολιτικών ορίων, και επέκταση έχει υπάρξει από την στιγμή που έχει μετακινηθεί το εκλογικό σώμα προς το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά θα πρέπει να υπάρξει και επέκταση διοικητικά της έκφρασης του κόμματος προς αυτές τις ομάδες? Κοιτάξτε, αυτό το έχει αναφέρει και ο γραμματέας μας, και αυτό βέβαια είναι και πάγια θέση και δική μας, ανεξαρτήτως δηλαδή από το που ανέλαβα και εγώ τα καθηκοντά μου, ότι η προτεραιότητά μας είναι το άνοιγμα της οργάνωσης προς τη βάση, όποια βάση και αν είναι αυτή και μας στηρίζει. Αρχικά έχουν προτεραιοποιήσει λοιπόν το άνοιγμα της οργάνωσης στη βάση και θέλουν να συμπεριληφθούν όλα τα στελέχη που θέλουν να συμβάλλουν σε αυτό το νέο εγχείρημα και να αναλάβουν ευθύνες.
Κοιτάξτε, οι προκλήσεις... Ξέρετε, το άνοιγμα προς τη βάση δεν είναι ένα άνοιγμα μόνο προς ανθρώπους. Είναι ένα άνοιγμα, είτε έχουν ονοματεπώνυμο εντός εισαγωγικών είτε όχι, είναι και ένα άνοιγμα ιδεολογικό. Δηλαδή, σε συγκεκριμένα μείζωνα πολιτικά ζητήματα υπήρχε μια πολυφωνία η οποία δημιουργούσε αρχικά αναστάτωση και στη συνέχεια, και αυτό καταγράφηκε στις 2 τελευταίες βουλευτικές εκλογές, δημιούργησε ένα φόβο ως προς την τελική στάση εν είδη κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, είχαμε, για παράδειγμα, στο μεταναστευτικό, ένα στέλεχος να λέει όχι στον φράκτη στον Εύρο, ο πρόεδρος να λέει ναι, ο τρίτος να λέει θα σταματήσουμε την χρηματοδότηση του από την Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Αυτό δεν δημιουργεί μια πολιτική σταθερότητα, μια εικόνα πολιτικής σταθερότητας προς το εκλογικό σώμα. Τέτοια ζητήματα θα πρέπει να λύνονται. Θα πρέπει να υπάρχει κάπου μια ευθυγράμμιση. Ναι, μεν είναι δημοκρατικά ή θα πρέπει να είναι δημοκρατικά τα κόμματα ως πολιτικοί σχηματισμοί, και μάλιστα τα κόμματα εξουσίας που έχουν μέσα πολλές τάσεις τέλος πάντων, αλλά εν τέλει θα πρέπει να βγαίνει μια ενιαία γραμμή που θα πρέπει να την προασπίζονται όλοι. Έτσι δεν είναι? Σίγουρα η ενιαία γραμμή είναι όχι το πάνω, αλλά τέλος πάντων είναι πάρα πολύ σημαντική για τη χάραξη κοινής πολιτικής. Και εμείς σίγουρα αυτό στηρίζουμε, μια ενιαία γραμμή. Όπου θα έχει βλέμμα στραμμένο στην κοινωνία και στις πραγματικές ανάγκες των νέων, καθώς είμαι από την νεολαία και αυτό με καλέστα, αλλά και για όλων των πολιτών. Ανεξάρτητα αν οι πολίτες τώρα, κοιτάξτε, εμείς θέλουμε να δουλέψουμε για τον πολίτη, ανεξαρτήτως προσήμου. Τώρα τα υπόλοιπα και μέσα από την ανασυγκρότηση και του κόμματος θα βρεθούν. Έχουμε πλήρης πίστη σε αυτό και σε κάθε περίπτωση είμαστε σίγουροι ότι και αισιοδοξούμε ότι μαζί με προοπτική και οργάνωση και χιλιάδες συντρόφους σε όλη την Ελλάδα θα καταφέρουμε να βρούμε και μια κοινή γραμμή, αλλά και μια κοινή πορεία για να υπερασπιστούμε τις πραγματικές ανάγκες των πολιτών. Ξέρετε... Οι προκλήσεις είναι μπροστά μας, έχουμε να τις αντιμετωπίσουμε σίγουρα, αλλά θα προχωρήσουμε και στην παρά θα κάνουμε αυτό που μπορούμε να κάνουμε και το καλύτερο δυνατόν. Ναι. Ξέρετε, εγώ εκτιμώ ιδιαίτερα νέους ανθρώπους που ασχολούνται με την πολιτική και μέσα από τα κόμματα, γιατί τα κόμματα είναι έκφραση του κοινοβουλευτικού θεσμού στη χώρα μας, ιδιαίτερα σε αυτή την περίοδο και όχι παλιότερα που υπήρχε μια μαζικότητα, αλλά η οποία δικαιολογούνται μέσα από ένα πελατειακό σύστημα. Δηλαδή έμπαινε κάποιος σε ένα κόμμα για να βρει δουλειά. Τώρα πλέον όσοι ασχολούνται με τα κόμματα το κάνουν περισσότερο, έχω την εντύπωση, με ιδεολογικούς λόγους και υπόβαθρο παρά για να βρούνε δουλειά. Γιατί δεν είμαι σίγουρος ότι μπορεί κάποιος, ας πούμε ο γραμματέας της νομαρχιακής εδώ, ο συντονιστής, να βρει δουλειά σε κάποιον όπως γινόταν παλιότερα. Όχι. Αυτό σίγουρα είναι περασμένη καιρή και θεωρούμε ότι αν δουλέψουμε σωστά και πολιτικά και κατεβάσουμε ιδέες, που ήδη κατεβάζουμε ιδέες βέβαια, γιατί φαντάζομαι μας παρακολουθείτε, και θεωρούμε ότι η νεολαία θα συνεχίσει να μεγαλώνει, θα συνεχίσει και η δική μας αλλά και η νεολαία που ασχολείται γενικά με την πολιτική και θα αφήσει πίσω της την εσωστρέφεια του προηγούμενου διαστήματος. Την εσωστρέφεια υπό την έννοια ότι πελατειακή δηλαδή εσωστρέφεια. Εσείς επειδή ασχολείστε ενεργά τα τελευταία χρόνια εδώ με του ΣΥΡΙΖΑ, θεωρείτε εφικτή μια σύμπραξη πολιτική με άλλους πολιτικούς σχηματισμούς του κέντρου, με το ΠΑΣΟΚ για παράδειγμα? Αυτό θα λυθεί κεντρικά. Συμμετέχουμε κι εμείς στη συζήτηση σίγουρα. Θα έχουμε μπροστά μας κάποια ορόσημα και εμείς σαν νεολαία, αλλά και το κόμμα κεντρικά, δηλαδή και η Κεντρική Επιτροπή και το Συνέδριο. Αυτά θα λυθούν... θα λυθούν κεντρικά, αλλά η βούληση της βάσης πρέπει να εκφράζεται. Η βούληση εδώ στην Κέρκυρα ποια είναι? Να υπάρξει μια τέτοια σύμπραξη ή όχι? Σε κάθε περίπτωση, όπως σας είπα, θα λυθούν κεντρικά αυτά. Δηλαδή θα συζητήσουμε, θα δούμε τις πραγματικές ανάγκες και της νεολαίας και των πολιτών. Εδώ στην Κέρκυρα δεν είμαστε, ας πούμε, η μοναδική νεολαία εξ όσων γνωρίζω. Σε κάθε περίπτωση θα το δούμε.
Ναι. Θα το δούμε αυτό. Βλέπετε πολιτικά να υπάρχει ένας παράλληλος βίος, μια παράλληλη πορεία με την άλλη κοινοβουλευτική ομάδα που πάει να δημιουργηθεί με Αξιόγλου, Ομπρέλα κτλ, ή θα υπάρξει σύγκρουση, δηλαδή θα είναι ένας διαγωνισμός για το ποιος θα πάρει τις ψήφους της κέντρο αριστεράς, από εδώ και στο εξής οι σχέσεις μεταξύ των δύο πλευρών? Αν συμβεί κάτι τέτοιο, θεωρώ ότι είναι πλήρως αντιπαραγωγικό, δηλαδή να διαξυφιζόμαστε ουσιαστικά για τα ίδια πράγματα. Ο κοινός, όχι εχθρός, εντάξει, αυτός στον οποίο θέλουμε να κάνουμε αντιπολίτευση είναι η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Και αυτός είναι ο ρόλος μας. Όχι να βρίσκουμε μεταξύ μας τι μπορεί να βρει ο καθένας καλύτερο από τον άλλον. Το θέμα είναι να υπερασπιστούμε τα πεπραγμένα και την προοπτική της οργάνωσής μας, των πιστεύων μας, των αριστερών μας πιστεύω και των προοδευτικών μας, και να υπερασπιστούμε την κοινωνία. Τώρα, στη λογική ότι εγώ θα είμαι καλύτερος από σένα, ο κοινός, όχι εχθρός, ξαναλέω μην να μην το πω εχθρός, αυτός τον οποίο θέλουμε να κάνουμε αντιπολίτευση δεν είναι μεταξύ μας. Ναι, ο πολιτικός εχθρός μας, ο φυσικός μας αντίπαλος είναι η φιλελεύθερη κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, η οποία πλέον έχει αποκαλύψει το πρόσωπό της μετά από 5 χρόνια διακυβέρνησης, και δυστυχώς βλέπω ότι κάποιοι, όχι εμείς, αναλώνονται στο να κάνουμε πολιτική μεταξύ μας παρά να κάνουμε πολιτική προς τον κύριο Μητσοτάκη. Και νομίζω ότι θα είναι και κάπως άβολα, αμήχανα τα πράγματα σε τοπικό επίπεδο, να αντιπαρατεθείς με ανθρώπους που ήσουν δίπλα στο ίδιο τραπέζι, στην ίδια καρέκλα, στην ίδια αίθουσα τόσα χρόνια. Δεν έχω αυτό το σκοπό. Εμείς προσωπικά, σαν νεολαία, δεν έχουμε αυτό το σκοπό. Ο σκοπός, όπως σας είπα, είναι να ελέγξουμε την κυβέρνηση Μητσοτάκη και να υπηρετήσουμε τον ρόλο μας σε κοινωνικό επίπεδο. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα, κύριε Σκιαδόπουλε, για όσα μας είπατε. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ και εγώ, Καλημέρα.